Earth Open. Εμείς συνεχίζουμε. Earth Open. Εσείς μας στηρίζετε. Earth Open. Η δική σου φωνή. 106,7. Η δική σου συχνότητα. Συντονίσου. Φίλες και φίλοι, καλή σας ημέρα. Άλλη μια εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα μόλις ξεκινά, εδώ στην Earth Open στους 106,7, και η οποία βεβαίως αναμεταδίδεται από τους 96,5 μεγάκυκλους στην Εύβοια, από τους 1134 χιλιόκυκλους στα Χανιά και φυσικά αναμεταδίδεται ζωντανά και από το διαδικτυακό ραδιόφωνο Η Ροή. Για την επικοινωνία σας μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το τηλέφωνο 210-629-09 και 210-629-10. Στην παρέα μας και στον ήχο είναι σήμερα ο Γιάννης ο Ασημακόπουλος, στην παραγωγή και στο μικρόφωνο είναι ο Κυριάκος ο Κυριακόπουλος, και μαζί μου σήμερα εδώ στο ραδιοθάλαμο της Earth Open είναι η κυρία Φλόρα Παπαδέδε. Καλημέρα κυρία Παπαδέδε. Καλημέρα και από μένα. Η κυρία Παπαδέδε είναι γραμματέας του Συλλόγου Επιστημονικού Προσωπικού της ΔΕΗ, με την οποία θα συζητήσουμε πολλά και σημαντικά ζητήματα για το βρώμικο πάρτι που έχει στηθεί στη χώρα, αναφορικά με τα ενεργειακά φιλέτα, με πρώτο θύμα βεβαίως τη ΔΕΗ. Αλλά πριν από αυτά να προσπαθήσουμε να πούμε 5 πράγματα για τις τρέχουσες εξελίξεις, μια πρώτη καταγραφή των σημαντικών γεγονότων που είναι σε εξέλιξη στην Ελλάδα και στον κόσμο. Εδώ λοιπόν και πάλι στην Earth Open στους 106,7 και στην εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα. Φίλες και φίλοι, στα βόρεια σύνορά μας η αλβανοσκοπιανή ένταση κλιμακώνεται. Αφορμή ήταν οι πρόσφατες δηλώσεις του Ράμα, ο οποίος απαιτεί η πλατφόρμα την οποία έχει επεξεργαστεί η αλβανική κυβέρνηση σε συνεργασία με τους αλβανόφωνους στο Σκοπείο να συμπεριληφθεί στα πολιτικά κείμενα και στο Σύνταγμα εν τη αυτή περιπτώση της γειτονικής χώρας, ενώ ο κύριος Ράμα θέτει ευθέως και ζητήματα που σχετίζονται με τον μετασχηματισμό της συνταγματικής υπόστασης και του συνταγματικού ονόματος της χώρας. Η γειτονική χώρα βεβαίως αυτό το θεωρεί μη επέμβαση στα εσωτερικά της. Υπήρξε παρέμβαση από το Σκοπιανό Υπουργείο Εξωτερικών στον Αλβανό πρέσβη, και βεβαίως πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά έρχονται να δέσουν με τις δηλώσεις που έκανε χθες ο κ. Μπερίσα, ο οποίος κάποια χρόνια μετά έρχεται να ομολογήσει, να αναγνωρίσει ουσιαστικά ότι αυτός και με δική του επιλογή άνοιξαν οι αποθήκες του οπλισμού του αλβανικού στρατού, εξοπλίστηκαν οι Κωσοβάροι, 700.000 περίπου όπλα βγήκαν στην πιάτσα των Βαλκανίων, και βεβαίως αυτή η επιβεβαίωση είναι αν μη τι άλλο και μια υπενθύμηση ότι ένα μεγάλο μέρος αυτού του εξοπλισμού έχει καταλήξει ίσως και στα χέρια των αλβανοφώνων των Σκοπίων, όπου υπάρχει αυτή την περίοδο μια τάση να κλιμακώνεται και να διευρύνεται αυτή η ένταση μεταξύ των δύο κοινοτήτων με εξελίξεις προφανέστατα απρόβλεπτες. Οι δηλώσεις βεβαίως και οι εξελίξεις που μεσολαβούν επιβεβαιώνουν ότι η φωτιά στα Βαλκάνια παραμένει αναμένη, και αυτό συνιστά μια επικίνδυνη εξέλιξη σε μια εποχή όπου έχουμε και περαιτέρω κλιμάκωση του αλβανικού μεγαλοειδατισμού, αλλά και κλιμάκωση του τουρκικού εισοδισμού, ο οποίος επιχειρεί να δρομολογήσει και ανατροπές στην ευρύτερη περιοχή και να διευρύνει τις δικές του στρατηγικές συμμαχίες. Σε αυτά βεβαίως θα πρέπει να προσθέσουμε ότι τα Βαλκάνια είναι ένας χώρος ο οποίος σε αυτή την ιστορική στιγμή χρησιμοποιείται και ενσωματώνεται στη σύγκρουση στρατηγικών, η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη σε ολόκληρη την Ευρώπη. Βεβαίως θα πρέπει να συνδυάσουμε αυτές τις εξελίξεις και με τα δημοσιεύματα που είδαν το φως της δημοσιότητας προηγούμενες ημέρες για την δράση πρακτόρων της ΜΙΤ σε ολόκληρη την Ευρώπη, βεβαίως και στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων, ενδεχομένως και στη χώρα μας, και αυτό φυσικά αναδεικνύει ότι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα με το κενό στρατηγικής το οποίο έχει να επιδείξει η ελληνική εξωτερική πολιτική, πράγμα το οποίο δημιουργεί ένα σοβαρό έλλειμμα στο να υπάρξει ένα ισχυρό ανάχωμα ικανό να ανακόψει διεργασίες επικίνδυνες που είναι έτσι κι αλλιώς σε πλήρη εξέλιξη. Να πούμε δεύτερο ότι στη Συρία το ίδιο σκηνικό που έχουμε γνωρίσει και σε προηγούμενες ιστορικές εποχές ξαναστείνεται. Είχαμε την επίθεση με τα χημικά και δεκάδες νεκρούς
νεκρούς. Βεβαίως είναι ένα σκηνικό το οποίο ξαναθυμίζει τον τρόπο με τον οποίο σε προηγούμενο χρόνο ενοχοποιήθηκε ο Σαντάμ Χουσεΐν και ακολούθησε η γνωστή αμερικανική επέμβαση. Είναι ένα σκηνικό το οποίο θυμίζει τον τρόπο με τον οποίο ενοχοποιήθηκε σε προγενέστερο χρόνο ο Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς και ακολούθησε νατοϊκή επέμβαση στη Σερβία. Και βεβαίως αυτή τη φορά ενοχοποιείται και ο Άσαντ. Είναι φανερό ότι οι Αμερικάνοι ενδεχομένως αναζητούν και την κατάλληλη αφορμή και την κατάλληλη ευκαιρία για να έχουν μια πιο ενεργετική ανάμειξη στις υποθέσεις της Μέσης Ανατολής, και μένει να αποδειχθεί τελικά αν αυτή η ανάμειξη θα οδηγήσει σε μια περαιτέρω κλιμάκωση της αμερικάνικης εμπλοκής καθαρά και μόνο αναφορικά με το Συριακό, ή αν θα είναι, αν θέλετε, μια πρώτης τάξης ευκαιρία για να κλείσει κάποιους λογαριασμούς ανοιχτούς σε εισαγωγικά που έχει η αμερικάνικη εξωτερική πολιτική με τον τουρκικό επεκτατισμό και με τα σχέδιά της αναφορικά με το κουρδικό. Στο εσωτερικό μέτωπο, τέλος, να πούμε μερικά πράγματα. Φυσικά δεν θα μπούμε στη ρητορική της ατυχηματολογίας, διότι εν πολλής είναι προδιαγεγραμμένη η εξέλιξη που αφορά τον τόπο μας. Άλλωστε, ατύχημα θεωρείται έτσι κι αλλιώς για μας η ίδια η διέξοδη πολιτική που εφαρμόζεται. Θα πρέπει όμως να πούμε κάτι, και θεωρούμε ότι θα πρέπει να το θυμάστε, ότι ο Πρωθυπουργός της χώρας σταδιακά ενσωματώνεται όλο και πιο καθαρά σε ένα βρώμικο σχέδιο, το οποίο έχει μια διπλή, κατά την άποψή μας, στόχευση. Το πρώτο είναι να διευκολύνει μέσα από την εμφανιζόμενη δυσκολία στη διαπραγμάτευση τα σχέδια των εκβιαστών για να διασφαλίσουν προϋποθέσεις που θα οδηγήσουν στην απόλυτη συμπίεση της χώρας, με προοπτική να βγουν στο σφυρί και τα τελευταία διαθέσιμα που ενδεχομένως υπάρχουν στα δημόσια ασφαλιστικά ταμεία, ΔΕΚΟ και λοιπούς οργανισμούς. Και από την άλλη μεριά, αυτό που επιχειρεί είναι να αξιοποιήσει την αποτυχία εξασφάλισης μιας πολιτικής συμφωνίας και την απόπειρα της επανόδου του να απαιτήσει σε δεύτερο χρόνο την διασφάλιση μιας τέτοιας πολιτικής συμφωνίας. Μάλιστα, εχθές υπήρξε και η παρέμβαση του, η οποία εν πολλής προειδοποιούσε ότι θα ζητήσει και σύνοδο κορυφής τις επόμενες μέρες αν δεν υπάρξει απόφαση στο Eurogroup. Όλα αυτά είναι ένα σκηνικό το οποίο χρησιμοποιείται στα πλαίσια ενός Plan B, το οποίο έχει και ο ίδιος, το οποίο προσβλέπει βεβαίως την πολιτική του επιβίωση, και νομίζω ότι είμαστε μπροστά στα πρόδρομα φαινόμενα, όπου θα προκύψει σε μια πορεία ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός θα επιχειρήσει και μια πρωτοφανή κόμπλα στους υπουργούς και στους βουλευτές του, μέσα από την οποία αυτό το οποίο πρωτίστως θα επιδιώξει είναι τη δική του προσωπική στρατηγική επιδίωξη. Κατά τα λοιπά, επιβίωση. Κατά τα λοιπά, για μας αυτό που μένει είναι να ετοιμαζόμαστε να υποδεχτούμε μια σειρά, ένα πακέτο από καινούργια μέτρα της τάξης των 4,5 δις, και πάει λέγοντας. Πάμε λοιπόν σε ένα μικρό πρώτο μουσικό διάλειμμα και μετά να μπούμε στη συζήτησή μας για τα ζητήματα της ΔΕΗ και των ενεργειακών με την κυρία Φλώρα Παπαδέδε. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Είμαστε λοιπόν και πάλι εδώ στην Ερτόπεν στους 106,7 και στην εκπομπή Ελεύθερη Ελλάδα. Όπως έχουμε ήδη ενημερώσει, στη συζήτησή μας είναι η κυρία Φλώρα Παπαδέδε για να συζητήσουμε μαζί της αθέατες πλευρές ενός βρώμικου deal με ευρύτερες προεκτάσεις, οι οποίες είναι στρατηγικές και κοινωνικές αναφορικά με τα ζητήματα της ενέργειας και ειδικότερα της ΔΕΗ. Το πρώτο πράγμα που θέλω να ρωτήσω, κυρία Φλώρα, κυρία Παπαδέδε, είναι το εξής: αν συμμερίζετε την εκτίμηση ότι πρόκειται τελικά όντως για ένα βρώμικο deal, για ένα πισόπλατο χτύπημα σε βάρος μιας κορυφαίας από στρατηγική άποψη επιχείρηση στη χώρα, διότι εδώ έχουμε μια ιστορία η οποία χοντρικά αποτυπώντας τα εξής: είχαμε μια σειρά από πολιτικών θηλυκό, οι οποίες εφαρμόστηκαν και οι οποίες τελικά συνέβαλαν καθοριστικά στη χρηματιστηρική απαξίωση αυτής της επιχείρησης. Είχαμε έναν υπουργό ο οποίος είχε και προσωπική συμβολή σε αυτή τη διαδικασία της χρηματιστηριακής απαξίωσης. Έχουμε καταγγελίες από αυτόν τον υπουργό ότι έχουμε πια παρασκήνιο με μαφιόζικο πρόσημο στην διαχείριση αυτής της υπόθεσης που αφορά την πώληση των μονάδων, και βεβαίως όλοι επιχειρούν να προσεγγίσουν το πρόβλημα της ΔΕΗ ως εμπόρευμα, και υπάρχει μια προκλητική συνωμοσία σιωπής, η οποία αυτό που επιχειρεί να αποκρύψει είναι τον σημαντικό στρατηγικό χαρακτήρα που έχει αυτή και το προϊόν της. Πώς το βλέπετε εσείς όλο αυτό? Κοιτάξτε, για να είμαστε, να το χαρακτηρίσουμε ένα βρώμικο deal, πάρτι ή πισόπλατο χτύπημα, νομίζω ότι μειώνει σε μεγάλο βαθμό αυτό που πραγματικά συμβαίνει. Η υπόθεση ΔΕΗ δεν ξεκινάει σήμερα,
Και δεν έχουμε απέναντί μας μια συνωμοσία σιωπής. Έχουμε έναν 20χρονο βομβαρδισμό, μια προπαγάνδα, όπου κάθε φορά για όλα αυτά τα προβλήματα φταίει ότι δεν έχει απελευθερωθεί, δηλαδή ιδιωτικοποιηθεί η αγορά, δηλαδή δεν έχει μετατραπεί πλήρως η ενέργεια σε εμπόρευμα, και μάλιστα πολυτελές εμπόρευμα, όπως ο καθένας το καταλαβαίνει πια πολύ καλά όταν παίρνει στα χέρια του το λογαριασμό κάθε τόσο και αρχίζουν τα καρδιοχτύπια. Είναι ένα οργανωμένο σχέδιο. Δεν ξεκίνησε τώρα από το συγκεκριμένο υπουργό. Βεβαίως τα χρόνια αυτά της κρίσης, της κατοχής αν θέλετε πιο σωστά, η κατάσταση έχει εκτοξευθεί αυτή η διαδικασία, και το λέω σαν προοικονομία, θα εξηγήσω μετά τι εννοώ. Μερικές φορές αυτοί κάνουν τα deal τους και τους σχεδιασμούς τους, αλλά ξέρετε, αυτά τα πράγματα αποκτούν και δικιά τους δυναμική όταν χαθεί ο έλεγχος, και οι συνέπειες είναι ανεξέλεγκτες από ένα σημείο και μετά, ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με την ηλεκτροδότηση μιας χώρας, δηλαδή μια από τις πιο βασικές στρατηγικές υποδομές τόσο για εθνική ασφάλεια όσο και για οικονομία. Δεν μπορείς δηλαδή σήμερα σε καμία χώρα του κόσμου να συζητάς οτιδήποτε έξω από το ενεργειακό ζήτημα, και ειδικά την ηλεκτρική ενέργεια. Αυτή είναι η σύγχρονη μορφή με την οποία λειτουργούν τα πάντα, από το εργοστάσιο και τις μεταφορές, το σπίτι μας. Ο ηλεκτρισμός είναι είδος πρώτης ανάγκης, για να ξέρουμε τι λέμε. Είναι λοιπόν μια πολιτική, έχει έρθει και αυτή από τις Βρυξέλλες, οι οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς να κουράζω τους ακροατές. Η ιστορία πάντως ξεκινάει από το 1996, στην Ελλάδα εφαρμόζεται το 2000 πρώτη φορά, με τις 3 πετυχημένες μετοχοποιήσεις που απέφεραν στο ελληνικό δημόσιο αυτή τη στιγμή, έτσι κι αλλιώς, δηλαδή η ΔΕΗ σαν όμιλος είναι ιδιωτικοποιημένη κατά 49%, έτσι. 49% κατέχουν οι ιδιώτες στη ΔΕΗ. Από το 2003 ολοκληρώθηκε η πώληση και του τελευταίου κομματιού για να φτάσουμε στο 49%. Αυτό απέφερε η πώληση δηλαδή αυτής της τεράστιας επιχείρησης, που οι ίδιοι οι διευθύνοντες και οι κυβερνήσεις κατά την άποψή μας υποτιμημένα, αλλά την αποτιμούν σε 30 δις ευρώ αξία. Όλη αυτή η εγκατάσταση κατά την άποψή μας είναι πολύ μεγαλύτερη, γιατί δεν μπορείς να αποτιμήσεις τα νερά τα οποία διαχειρίζεται η ΔΕΗ, δεν μπορείς να αποτιμήσεις υπέδαφος, λιγνίτες κλπ. Και σε κάθε περίπτωση οι αποτιμήσεις, επειδή ο κόσμος ακούει συχνά, να ξέρουμε ότι η πραγματική αξία και η χρηματιστηριακή αξία είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Χρηματιστηριακή αξία είναι πόσο θέλω αυτό για να κάνω το κερδοσκοπικό μου παιχνίδι ή να το αγοράσω μπυρ παρά. Πραγματική αξία είναι πόσα χρειάζομαι, αν αυτά πρέπει να τα ξαναφτιάξω. Η ΔΕΗ χτίστηκε σε 60 χρόνια από το ειστέρημα πραγματικά του ελληνικού λαού, και μας ζητάνε αυτή τη στιγμή, αλλά ας το πούμε αργότερα, μην το ανοίξουμε. Λοιπόν, μην ανοίξουμε το ζήτημα αυτό. Έχει προχωρήσει. Να πούμε λοιπόν ότι από εκείνες τις πετυχημένες μετοχοποιήσεις το ελληνικό δημόσιο εισέπραξε 1,5 δις ευρώ. Για μια εταιρεία αξίας 30 δις πραγματικής εισέπραξε 1,5 δις μέσα στην πορεία μιας δεκαετίας. Στη δεκαετία αυτή απέδωσε ως μερίσματα στους μετόχους και διάφορα άλλα στους διάφορους ιδιώτες που τυλιμμένονται με διάφορους τρόπους, γιατί αυτό σημαίνει απελευθέρωση. Απέδωσε στην ίδια δεκαετία, μιλώ δηλαδή από το 2000 μέχρι το 2009, αυτοί επιδοτηθήκανε από τη ΔΕΗ με έμεσο ή άμεσο τρόπο, είτε αυτά ξαναλέω ήταν μερίσματα κλπ, με 10,4 δις. Εισέπραξε 1,5 δις, έδωσε 10,4 δις. Η υπόθεση, αν ποτέ δηλαδή έχουμε μια πραγματικά λαϊκή κυβέρνηση, αν ποτέ υπάρξει δικαιοσύνη σε αυτόν τον τόπο,
Αν ποτέ ανοίξουν τα κοιτάπια, αυτό το περιβόητο χρέος που σαν Σύσυφοι το κουβαλάμε για να ξαναπέφτει στους ώμους μας, είναι φανερό. Θα πρέπει δηλαδή να διερευνηθεί η υπόθεση απελευθέρωση της αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας ως ένα πολύ μεγάλο βάρος που οδήγησε, που έχει αυξήσει, δηλαδή έχει συμβάλει σημαντικά στην αύξηση αυτού του πράγματος της χρέωσης της χώρας, της χρέωσης των νοικοκυριών, όπως βέβαια και κάθε άλλη ιδιωτικοποίηση. Για να είναι καθαρό, έτσι, στους ανθρώπους επί 20 χρόνια τους βομβαρδίζουν στη λογική απελευθέρωση, σημαίνει ότι θα φθηνίνουν οι τιμές. Τώρα το έχουν σταματήσει βέβαια αυτό, αλλά είναι το κρατικό μονοπόλιο που δεν θα παίρνει μέσω του κρατικού προϋπολογισμού, δεν θα ξεζουμίζει τον Έλληνα φορολογούμενο. Για να είμαστε λοιπόν καθαροί, και πλέον είναι αποδεδειγμένο, η απελευθέρωση και οι ιδιωτικοποιήσεις σημαίνουν απλά ότι από εκεί που επιδοτείται το κρατικό μονοπόλιο και προσφέρει, σωστά, λάθος, αλλά τέλος πάντων υπάρχει πάντα η δυνατότητα ελέγχου ή να αλλάξει κατάσταση, να επιδοτείται για να παρέχει κοινωνικές υπηρεσίες, επιδοτούνται πια, είναι για να περάσουν οι επιδοτήσεις και χοντρά ποσά επιδοτήσεων απευθείας στους ιδιώτες και χωρίς καμία υποχρέωση να παρέχουν πραγματικά το προϊόν. Αυτή τη στιγμή αυτό συμβαίνει, να θυμίσω, στην Ολυμπιακή, όπου το παλαιό κρατικό μονοπόλιο διαλύθηκε γιατί, λέει, είχε πάρει μέσα σε μια δεκαετία επιδοτήσεις στις τάξεις των 550 εκατομμυρίων για να κάνει ταξίδια σε άγωνα, να έχει δρομολόγια. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα ιδιωτικό μονοπόλιο της Aegean που έχει απορροφήσει και ό,τι απέμεινε από την παλιά Ολυμπιακή, το οποίο επιδοτείται πολύ αδρότερα. Δηλαδή τα 550 εκατομμύρια πρέπει να είναι της τάξης του έτους πλέον και όχι της δεκαετίας, για να κάνει τα μισά και λιγότερα δρομολόγια από αυτά που έκανε η Ολυμπιακή. Έχουμε πριν μερικές μέρες τροπολογία με την οποία επιδοτείται ο Μπόμπολας για την Εθνική Οδό Κορίνθου Καλαμάτας, γιατί, λέει, δεν βγάζει τα χρήματά της, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος και ταυτόχρονα να αυξάνονται και τα διόδια που έχουν σε λίγο, δηλαδή θα έχουν καταστεί τα διόδια σχεδόν ως σύνορα. Υπήρξε και προκαταβολική ρήτρα στη σύμβαση. Το ότι αν δεν διασφαλιστούν αυτά που θέλει, έτσι, θα είναι υποχρεωμένο το ελληνικό κράτος να νομοθετήσει. Και το ίδιο φυσικά συμβαίνει και στην ηλεκτρική ενέργεια, όχι τώρα, δεν ετοιμάζεται να συμβεί. Η ηλεκτρική ενέργεια έχει απελευθερωθεί. Αυτή είναι η απελευθέρωση, είναι η κερδοσκοπία των ιδιωτών με κάθε όρο και η ίδια η ΔΕΗ, έτσι, μιλάω πάντα για τις διοικήσεις, δεν μιλώ για τους εργαζόμενους ή οτιδήποτε, δεν είναι αυτοί που παίρνουν αυτές τις αποφάσεις, γιατί πολλοί κόσμος πιστεύει διάφορα, τέλος πάντων δεν κατηγορώ κανέναν, αλλά να είναι καθαρό ότι δεν ρωτάει κανένας τους εργαζόμενους της ΔΕΗ τι θα κάνει η ΔΕΗ, ούτε δώσαν καμιά έγκριση οι εργαζόμενοι να επιδοτούνται οι ανταγωνιστές της ΔΕΗ από την ίδια τη ΔΕΗ κάθε χρόνο. Αυτά είναι γενικότερες πολιτικές. Είναι τεράστιο το θέμα, έτσι, να πούμε ότι έστω σαν νήξη ότι αυτή τη στιγμή, όχι αυτή τη στιγμή, ίσχυε και μέχρι το 2010, αλλά το 2011 έγινε και νόμος, το 4001 του 2011. Αυτή τη στιγμή την εξουσία, αν θέλετε, τι γίνεται στην ηλεκτρική, στην ενέργεια εν γέννη, ηλεκτρισμός, φυσικό αέριο, πετρέλαιο, δεν την έχει καν το Υπουργείο. Την έχει η ΡΑΕ. Έχει η ιδιωτικοποίηση, δηλαδή συνολικά των βασικών λειτουργιών του κράτους, της δημοκρατίας η ιδιωτικοποίηση, έστω και της κατεπίφασης δημοκρατίας, ότι υπάρχουν κάποιοι θεσμοί οι οποίοι με ένα άμεσο ή έμεσο τρόπο εκλέγονται. Ένας υπουργός είναι μιας εκλεγμένης κυβέρνησης. Έχει περάσει, έτσι, αυτά είναι, πώς το λένε, αυτό σημαίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι κατοχικοί μηχανισμοί, δηλαδή, που έχουν διαμορφωθεί χρόνια ολόκληρα και τώρα λειτουργούν στην πλέρεια ανάπτυξή τους. Έχει περάσει στις λεγόμενες ανεξάρτητες αρχές, οι οποίες ούτε κλαίγονται, ούτε δίνουν λογαριασμό σε κανένα κοινοβούλιο, ούτε τίποτα. Απλά διορίζονται για να μιλάμε καθαρά, χωρίς να κουράζουμε περισσότερο, μιλάμε για λόμπι συμφερόντων. Αυτά είναι οι ανεξάρτητες αρχές. Να θυμίσουμε η δημοκρατία, θα μου επιτρέψετε δηλαδή, ιδιωτικοποιείται και περνάει στα χέρια, μπορεί να ξενιστούν κάποιοι, να θεωρήσουν ξύλινη τη γλώσσα, αλλά είναι έτσι, στα χέρια των μονοπωλίων. Θέλετε να το πούμε διαφορετικά, με άλλους όρους, στα χέρια επιχειρήσεων που κερδοσκοπούν.
να πω ένα νούμερο για να τελειώσουμε, ότι στην περίοδο της κρίσης, έτσι μιλάμε δηλαδή από το 2009 μέχρι και το 2016 που είναι τα τελευταία στοιχεία που δημοσιοποιήθηκαν, μέσα δηλαδή στην 7ετία αυτή, οι επιδοτήσεις που έχουν δοθεί στους ιδιώτες ηλεκτροπαραγωγούς είτε του φυσικού αερίου, δηλαδή Μυτιληναίος, Λάτσης, Περιστέρης, είτε στις λεγόμενες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, εκεί για αν ήταν η μεγάλη μπίζνα και το μεγάλο πάρτι, έχουν ανέλθει στα 7.633 εκατομμύρια. Για να έχει ένα μέτρο σύγκρισης ο ακροατής μας, 4,5 δις που απαιτεί το νέο μνημόνιο και η νέα αξιολόγηση δεν θα αφήσει σύνταξη για σύνταξη. 5 δις θα κοστίσει η κατασκευή του αγωγού του TAP, του Trans-Adriatic Pipeline, για 20 χρόνια. 7,6 δις έχουν φύγει από τις τσέπες μας, τα μισά έτσι παραπάνω είναι από το ΕΤΜΕΑΡ, αυτό που πληρώνει ο καθένας μας το λογαριασμό του δηλαδή κάθε μήνα, που είναι απευθείας επιδότηση στους ιδιώτες που εγκαθιστούν αιωλικά, ευτυχώς που η πράσινη ενέργεια είναι δωρεάν δηλαδή, η οποία βγαίνει για μια τετραμελή οικογένεια έτσι ένα κόστος 200 με 300 ευρώ ανάλογα την κατανάλωση το χρόνο. Δηλαδή ένα μνημονιακό μισθό για κάθε οικογένεια, επιδότηση απευθείας σε ιδιώτες κερδοσκόπους. 4,5 δις λοιπόν σημαίνει τέλος των συντάξεων. Την ίδια στιγμή όλη αυτή την περίοδο έχουμε χαρίσει σε αυτούς τους κυρίους 7,6 δις για να φτάνουμε όταν έχουμε κακοκαιρία να μην έχουμε ρεύμα και να κινδυνεύουμε με blackout. Αυτή είναι η απελευθέρωση. Να θυμίσουμε λοιπόν στους ακροατές 3 ορόσημα που είναι δεικτικά, αν θέλετε, αυτής της καινούργιας αντίληψης, η οποία κυκλοφοράει, πλασάρεται και πάνω σε αυτήν οικοδομείται όλο το πλαίσιο αναφορικά με το ζήτημα της ενέργειας. Είχαμε πρώτο βήμα την εισαγωγή της ΔΕΗ στο χρηματιστήριο. Είχαμε δεύτερο βήμα τη μεγάλη μπίζνα Παπαντρέου Μπιρμπίλη με την πράσινη ενέργεια, τα πράσινα άλογα και όλη την υπόλοιπη πρασινίλα. Και έχουμε και ένα τρίτο βήμα, όλο αυτό το οποίο χαρακτηρίσατε ως απελευθέρωση της αγοράς και την εισαγωγή και άλλων εταιριών στην παραγωγή και στην εμπορία του ρεύματος, με πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα τα ΕΛΠΕ, τα οποία εάν και έχουν συγκροτήσει δική τους εταιρεία διαχείρισης ρεύματος, αγοράζουν φτηνότερο και ενδεχομένως κάτω του κόστους ρεύμα από τη ΔΕΗ. Δεν αγοράζουν τα ίδια τα ΕΛΠΕ από την ΕΛΠΕ, η οποία είναι δικιά τους εταιρεία. Αυτό έτσι για να έχουμε μια γνώση, μια πρώτη άποψη για το τι είναι αυτό που σε τεχνικό επίπεδο συντελείται σήμερα στη χώρα και πώς στοχοποιείται αυτή η κορυφαία επιχείρηση. Τα ΕΛΠΕ δεν θα έλεγα ότι είναι συμβαίνει, αλλά το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα δεν είναι τα ΕΛΠΕ, είναι ο Μυτιληναίος. Ακόμα χειρότερο, ακριβώς. Εδώ να θυμίσουμε επίσης τους αναγνώστες ότι για όλα αυτά τα προβλήματα στην ηλεκτρική ενέργεια, έτσι, η απάντηση είναι κάντε περισσότερη απελευθέρωση. Όλα αυτά τα προβλήματα τα έχει δημιουργήσει η απελευθέρωση. Ας πάρουμε την περίπτωση Μυτιληναίου, γιατί τα συμπυκνώνει όλα. Ο όμιλος Μυτιληναίου έφτιαξε μια μονάδα, τη γνωστή αλουμίνιον, η οποία υποτίθεται θα υποκαθιστούσε τη ΔΕΗ και θα έδινε σαν αυτοπαραγωγός δηλαδή, και θα έδινε ρεύμα στην άλλη αλουμίνιον, στην Υψηκάμινο δηλαδή, έτσι, που είναι η πιο ενεργοβόρα εταιρεία της χώρας. Δηλαδή μια μονάδα της ΔΕΗ πρέπει να δουλεύει για αυτή, γιατί κάνει ηλεκτρόλυση, έτσι είναι αυτά. Είναι η παλιά Πεσινέ δηλαδή, έτσι. Για να απαλλαγεί η ΔΕΗ, υποτίθεται, από την απεικιοκρατική σύμβαση του 62 που έδινε τζάμπα το ρεύμα στην Πεσινέ. Η Πεσινέ λοιπόν, που ανήκει τώρα στον όμιλο Μυτιληναίου, φτιάχτηκε μια τέτοια μονάδα. Πήρε λοιπόν επιδότηση ως αυτοπαραγωγή που θα γλίτωνε τη ΔΕΗ και την αγορά ηλεκτρικής ενέργειας από αυτό το βάσανο. Μόλις ολοκληρώθηκε η μονάδα, πήρε άδεια από τη ΡΑΕ που λέγαμε, την ανεξάρτητη αρχή, για να αρχίσει να πουλάει στο δίκτυο, όχι να τη χρησιμοποιεί για την Πεσινέ, να πουλάει στην κατανάλωση, δηλαδή να πουλάει στη ΔΕΗ, γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Από τότε κιόλας που η Ενέργα και η Ελλάς Power τα πήραν τα λεφτά του κόσμου για τα νησιά Κέιμαν, πάλι η ΔΕΗ είναι αυτός που παίρνει και δίνει στον κόσμο, για να πουλάει δηλαδή μέσω της ΔΕΗ στην κατανάλωση. Και το πήρε αυτό. Τώρα μάλιστα έχει πάρει και κάτι ακόμα. Η μονάδα αυτή η αλουμίνιον,
ηλεκτροπαραγωγική μονάδα που θα ηλεκτροδοτούσε την Πεσσινέ, για να καταλάβει ο κόσμος γιατί είναι και μπερδεμένα όλα αυτά, θεωρείται ΑΠΕ, ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Μπαίνει λοιπόν όποτε έχει να παράξει πρώτη κατά προτεραιότητα να πουλήσει ρεύμα, το χρειαζόμαστε δεν το χρειαζόμαστε, και εισπράττει για κάθε μεγαβατόρα που παράγει τιμή σαν να ήταν αιωλικό, γύρω στα 88, κάτι, γύρω στα 90 ευρώ το μεγαβατόριο. Έτσι, για να έχουμε μία σύγκριση, δηλαδή η αντίστοιχη τιμή της ΔΕΗ είναι στα 72 ευρώ το μεγαβατόριο. Την ίδια στιγμή η ανεξάρτητη ελληνική δικαιοσύνη αποφάσισε ότι πρέπει να συνεχίσει η ΔΕΗ να δίνει ρεύμα στην Πεσσινέ με όρους της απικιοκρατικής σύμβασης, και ο τελευταίος μάλιστα φιλικός διακανονισμός της διοίκησης της ΔΕΗ με τον όμιλο Μυτιληναίο ήταν να του χαριστούν και τα χρέη, οι απλήρωτοι λογαριασμοί δηλαδή του κυρίου Μυτιληναίου που αγοράζει τζάμπα. Το κορυφαίο σκάνδαλο. Λοιπόν, την ίδια στιγμή που κόβουμε το ρεύμα από τη γιαγιά, την ίδια στιγμή που πρέπει να προσέξουν οι καταναλωτές την ιστορία αυτή, γιατί δεν πρόκειται, τα χρέη των καταναλωτών προς τη ΔΕΗ δεν πάνε σε εισπρακτικές που γράφουν, που λένε όλα τα κανάλια. Θα πούμε, γιατί πρέπει να επιστήσουμε, εδώ είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα. Λοιπόν, την ίδια στιγμή λοιπόν που κόβουμε το ρεύμα από τους ανθρώπους που είναι άνεργοι ή συνταξιούχοι, τέλος πάντων δεν έχουν να πληρώσουν, την ίδια στιγμή που καίγονται άνθρωποι γιατί ξαναγυρίσαμε στα μαγκάλια, τα χρέη του μεγαλύτερου χρεοφιλέτη της ΔΕΗ, του κυρίου Μυτιληναίου, απλά χαρίζονται. Ακριβώς. Αυτό είναι η απελευθέρωση της αγοράς. Πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος ότι αυτό είναι η απελευθέρωση. Η ΔΕΗ δεν ήταν τέλεια, φτιάχτηκε τότε που φτιάχτηκε για ένα σκοπό, λειτουργούσε έτσι όπως λειτουργούσε, αλλά τουλάχιστον έδινε ρεύμα στην ευθυνοτέραν τιμήν. Μέχρι πριν 10 χρόνια ήμασταν οι πιο φθηνοί. Η ΔΕΗ παρήχε την πιο φθηνή οικιακή κιλοβατόρα, την πιο φθηνή τιμή δηλαδή στον οικιακό καταναλωτή. Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει να είναι ο μόνος τομέας που κατατασσόμαστε στο μπλοκ των ισχυρών. Έχουμε μία από τις πιο ακριβές μαζί με τη Γερμανία, τη Δανία και μερικές άλλες. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της απελευθέρωσης. Και το επιμένω γιατί η απάντησή τους είναι κάντε μεγαλύτερη. Αυτό τι θα σημάνει θα το πούμε. Να προσέξει λοιπόν, να πούμε όμως το εξής. Θέλει λοιπόν μια προσοχή. Σχολιάστηκε, έγραψε και ο τύπος, καταγγέλθηκε ότι η διοίκηση της ΔΕΗ, δεδομένου ότι όντως φτάνουν οι απλήρωτοι λογαριασμοί, έχουν συσσωρευτεί, κοντεύουν στα 3 δις, το οποίο είναι πολύ λογικό σε μια χώρα που 7 χρόνια σπαράζεται από την ανεργία, την κρίση, την υπερφορολόγηση και όλα αυτά που ζούμε, και την ίδια στιγμή που οι τιμές της ηλεκτρικής ενέργειας την τελευταία επταετία έχουν εκτοξευθεί για την οικιακή κατανάλωση κατά 74,61%, από το 2009 δηλαδή μέχρι σήμερα αυξήθηκε η τιμή 75%. Ο βασικός παράγοντας αύξησης, να πούμε τώρα ότι σε αυτό το πλαίσιο η μεγαλύτερη αύξηση ήταν στους φόρους και τα τέλη, που ήταν της τάξης του 497,78%, 500 φορές. Ήδη αυτή τη στιγμή ο λογαριασμός του ρεύματος είναι κατά 42%, βγάζω απ' έξω δημοτικά τέλη, έτσι δεν έχει καμία σχέση η ηλεκτροπαραγωγή με αυτό. Στο σκέλος δηλαδή του ηλεκτρισμού ο λογαριασμός είναι γύρω στο 45 με 48% ρεύμα, και τα υπόλοιπα του λογαριασμού είναι φόροι και τέλη. Αυτά πληρώνει ο κόσμος. Λοιπόν, αυτό φυσικά έχει δημιουργήσει, έχει σωρεύσει απλήρωτους λογαριασμούς. Τι σχεδιάζουν λοιπόν? Αυτό που πρότεινε η διοίκηση ήταν να πουλήσουν αυτά τα χρέη σε εταιρείες για να πάρουν ρευστό. Το 10% υπολογίζουν δηλαδή ότι θα πάρουν 200 εκατομμύρια. 200 εκατομμύρια, για να καταλαβαίνει ο ακροατής μας, παρότι δεν είναι αμεληταίο ποσό, για μια επιχείρηση όπως η ΔΕΗ είναι σταγόνα στον ωκεανό. Για αυτά λοιπόν τα 200 εκατομμύρια, πουλώντας τα χρέη του κόσμου, θα πουληθούν σε vulture funds.
στα ίδια δηλαδή τραπεζικά ιδρύματα, τραπεζικούς κερδοσκόπους που αγοράζουν και τα κόκκινα δάνεια των τραπεζών. Και για να το πούμε ακόμα πιο απλά, δεν πρόκειται να τους παίρνει απλά η εισπρακτική εταιρεία και να τους λέει γιατί δεν πληρώσατε και να τους ενοχλεί και να τους ανεβάζει την πίεση. Πρόκειται για κάτι πολύ χειρότερο. Ότι θα τους βγάζει το σπίτι, το αυτοκίνητο, το χωράφι, ό,τι έχουν στην κατοχή τους στο σφυρί για το χρέος στη ΔΕΗ. Και να μου επιτραπεί να πω ότι αυτή είναι η αγορά. Αυτή είναι η απελευθέρωση της αγοράς, και όταν θέλουμε ένα βασικό κοινωνικό αγαθό όπως είναι το ηλεκτρικό ρεύμα να το αντιμετωπίζουμε σαν εμπόρευμα, λοιπόν αυτά θα είναι και τα αποτελέσματα. Δεν είναι à la carte, το πακέτο πάει όλο μαζί. Μετά ας έρθουμε να συζητήσουμε για τα επάρατα κρατικά μονοπόλια. Τουλάχιστον δεν παίρναν τα σπίτια του κόσμου. Πριν φτάσουμε, γιατί θέλω να δούμε λίγο καλύτερα το εύρος των συνεπειών σε πρακτικό επίπεδο, θέλω λίγο να μείνουμε στην ουσία αυτής του κομματιού που βρίσκεται αυτή την περίοδο στην επικαιρότητα, διότι θέλω τη γνώμη σας τελικά, επειδή η ιδιοσιογραφία λέει ότι αυτό το οποίο επιχειρείται να πουληθεί αυτή την περίοδο είναι των 40% των λιγνητικών μονάδων που έχει στη διάθεση της ΔΕΗ, διότι κρίνονται ασύμφορες, διότι κρίνονται ρυπογόνες, διότι κρίνεται ασύμφορη η διαδικασία του εξυγχρονισμού τους κλπ. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, γιατί έχει σημασία να το καταλάβει και το κοινό, είναι σε αυτή τη φάση αυτό το οποίο πωλείται είναι μια επιχείρηση ή μέρος μιας επιχείρησης με το λογιστικό προσδιορισμό που συνιστά την έννοια της επιχείρησης, ή αυτό που βγαίνει στο σφυρί είναι ένα πολύπλοκο σύστημα υποδομής που έχει στρατηγική σημασία για τη χώρα. Και αν σε αυτή τη φάση βγαίνουν στο σφυρί μέρος των λιγνητικών μονάδων, δηλαδή καταργείται ουσιαστικά το αποκλειστικό προνόμιο που είχε το ελληνικό δημόσιο να έχει πρόσβαση στη λιγνητική παρακαταθήκη της χώρας, είναι παρκαρισμένα πίσω τα νερά. Δηλαδή μία ακόμα δεύτερη ας πούμε κατάσταση που συνιστά μια στρατηγική σημασίας υποδομή για τη χώρα, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για τον οποιοδήποτε μελλοντικό στρατηγικό σχεδιασμό. Λιγνίτες λοιπόν σε πρώτη φάση, νερά σε δεύτερη, και όλο αυτό με ό,τι μπορεί να σημαίνει υποβαθμίζεται στο επίπεδο της επιχείρησης, όπου βγάζουμε ένα μέρος του στο σφυρί, εισπράττουμε ένα τίμημα και κάπου εκεί για το κοινό, με βάση την ιδιοσιογραφία, τελειώνει η ιστορία. Έτσι οφείλει να είναι το πρόβλημα και για μας. Κάπου εκεί τελειώνει η ιστορία, ή από εκεί και μετά ξεκινά ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο αφορά την ίδια την υπόσταση της χώρας σε τελευταία ανάλυση, διότι θα πρέπει εδώ, επειδή σωστά το τονίσατε στην αρχή της παρέμβασής σας, ότι ποιος τελικά αποτιμά το περιουσιακό στοιχείο της ΔΕΗ, διότι αυτή τη στιγμή γίνεται το εξής λάθος. Αποτιμιέται η υποδομή. ΔΕΗ όμως δεν είναι υποδομή, είναι και το γεωπολιτικό της αποτύπωμα. Είναι δηλαδή η δυνατότητά της που έχει να έχει πρόσβαση στη γη, στο έδαφος που πατάει, στο νερό, στο λιγνίτη, στο υπέδαφος, στα πάντα. Και μέσα από τον νόμο περί επιφανιούχου, η αλλαγή ιδιοκτησιακού καθεστώτος στην υποδομή σταδιακά θα οδηγήσει στην αλλαγή ιδιοκτησιακού καθεστώτος και στην ίδια την εδαφική αποτύπωση της χώρας. Και αυτό κατά την άποψή μου είναι το σοβαρότερο πρόβλημα. Πέρα από τις υπόλοιπες πλευρές που θα τις δούμε σε συνέχεια αναφορικά με τις συνέπειες για την κοινωνία. Κοιτάξτε, αυτά ισχύουν που λέτε. Όμως, να πάρουμε τα πράγματα λιγάκι με τη σειρά. Απαντώντας καταρχήν στο ρητορικό βέβαια ερώτημα, ποιος αποτιμά την υποδομή, λοιπόν, και αν θέλετε και ποιος αποτιμά τη χώρα, γιατί η χώρα αυτή τη στιγμή και όλη η δημόσια περιουσία της και οι υποδομές της και τα νερά της και οι γέες της έχουν παραδοθεί, να θυμίσω, για 99 χρόνια στους δανειστές. Το ερώτημα έχει απαντηθεί, ότι τα έχουν δώσει, πρέπει να τα ξαναπάρουμε πίσω, πρέπει να ξαναπάρουμε πίσω τη χώρα μας. Ακριβώς. Ποιος αποτιμά τώρα τη ΔΕΗ? Η αγορά. Οι απελευθερωμένες αγορές, η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως θέλει να το πει, η παγκοσμιοποίηση, λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο αποτιμούν τα πάντα. Η αγορά αποτιμά τα πάντα και τα αποτιμά με τους ίδιους τρόπους και μηχανισμούς. Πόσο αποτιμάτε το σπίτι του καθενός μας στην Ελλάδα σήμερα, μετά την κρίση? Είστε πολύ ευγενικοί. Ο Σαράφης την αποτιμά. Όταν πας, διότι πας με την ανάγκη να δώσεις ο Σάιλοκ, αυτό λέω, το δαχτυλίδι σου για να πάρεις. Ναι, δεν θέλω όμως να το πω με μια παρομοίωση. Δεν θέλω να το πω με μια παρομοίωση τέτοια. Θέλω να το πω κυριολεκτικά. Ο καθένας μας
Λοιπόν, έχει ένα σπίτι, ένα χωράφι, ένα αυτοκίνητο. Και μπορεί να σκέφτηκε τα τελευταία χρόνια για τους χι λόγους να το πουλήσει. Πόσο πιάνει? Τίποτα. Έτσι αποτιμάται και η ΔΕΗ. Μια ολόκληρη υποδομή δεν αποτιμάται διαφορετικά. Αυτές είναι οι αποτιμήσεις της αγοράς. Όπου σε βρει ο τοκογλύφος θα σε τσακίσει. Θα στο πάρει για ένα κομμάτι ψωμί, έτσι. Αυτά λέει η λαϊκή σοφία από αρχαιοτά των αιώνων. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Πάμε τώρα να δούμε στα ζητήματα της ενέργειας πιο αναλυτικά. Πριν μιλήσω για λιγνίτη και νερά και το τι πουλιέται και τι δεν πουλιέται, να πω αυτό που πολλοί κόσμος δεν το ξέρει ή τουλάχιστον δεν καταλαβαίνει. Η ΔΕΗ πια δεν είναι αυτή που ο κόσμος σου λέει η ΔΕΗ. Η ΔΕΗ λοιπόν είναι αυτή τη στιγμή 4 εταιρείες, 3 βασικές. Όχι τώρα, από το 2011 έχει γίνει αυτό. Γι' αυτό και πολλοί λένε τι είναι αυτές οι χρεώσεις στο πλάι ή αυτοί που τους τάζουν οι ιδιώτες πάροχοι ότι το ρεύμα θα είναι φθηνότερο. Ναι, το ρεύμα μπορεί να τους κάνουν δηλαδή μια μικρή έκπτωση που ούτε και αυτό ισχύει, αλλά μην μπούμε σε αυτή τη λεπτομέρεια. Λοιπόν, στο σκέλος μονάχα δηλαδή της παραγωγής, το εργοστάσιο, το ρεύμα που βγαίνει από το εργοστάσιο. Δίκτυα μεταφοράς, εγώ δηλαδή στα δίκτυα μεταφοράς εργάζομαι, στον λεγόμενο ΑΔΜΙΕ και ΔΕΔΙΕ, το δίκτυο διανομής, ο τεχνίτης που θα έρθει για τη βλάβη για να μας συνδέσει το ρεύμα, είναι ξεχωριστές εταιρείες και έχουν άλλη τιμολόγηση, η οποία την αυξάνει, τη μειώνει, την κάνει η ΡΑΕ, η ανεξάρτητη αρχή. Λέμε το Υπουργείο δεν είναι εδώ. Έχει σπάσει λοιπόν σε 3 κομμάτια: παραγωγή που είναι ορυχεία και σταθμοί παραγωγής, λιγνητική, υδροηλεκτρική, φυσικό αέριο, σύστημα μεταφοράς, ο ΑΔΜΙΕ που πουλιέται το 24% τώρα στους Κινέζους, λοιπόν, και δίκτυο διανομής, η χαμηλή τάση που πάει στα σπίτια μας, η οποία παρουσιάζει τα δικά της προβλήματα. Από εκεί δηλαδή που είχαμε μία ενιαία επιχείρηση, μία ενιαία τιμή και όλη αυτή υπό δημόσιο έλεγχο, έχουμε 3 επιχειρήσεις με 3 ξεχωριστές τιμές που πάνε η μία πάνω στην άλλη στον καταναλωτή και σε διαδικασία ιδιωτικοποίησης το κάθε κομμάτι ξεχωριστά. Πάμε τώρα. Μιλάμε για το 40%, λένε για το 40%, έτσι, το σχέδιο λίγο πολύ της μικρής ΔΕΗ είναι αυτό, της λιγνητικής και της υδροηλεκτρικής παραγωγής. Μόνο που από τότε που ξεκίνησε αυτό το σχέδιο, εκεί το 12, το 13, το καλοκαίρι δηλαδή, έγινε πράξη Υπουργικού Συμβουλίου, την οποία δεν την έχει καταργήσει πρώτη, δεύτερη φορά αριστερή κυβέρνηση, ήταν άλλη ΔΕΗ και άλλες οι λιγνητικές της μονάδας. Κάποιες καταστραφήκαν από φωτιά, κάποιες κλείσανε. Για να μην πλατιάζω, επειδή δεν υπάρχει και πολύς χρόνος, η λιγνητική παραγωγή αυτή τη στιγμή έχει περιοριστεί από εκεί που έφτανε πριν 10 χρόνια το 56% του ενεργειακού ισοζυγίου, δηλαδή το 56% του ρεύματός μας ήταν από λιγνίτη. 45% τα προηγούμενα χρόνια έχει πέσει στο 32%. Το λιγνίτη τον έχουν σβήσει, τελειώσει έτσι κι αλλιώς. Η χώρα εδώ και 2 περίπου χρόνια, κάτι λιγότερο από 2 χρόνια, έχει ονομαστικά εγκατεστημένα γύρω στα 18,5, μπορεί να έχουν φτάσει και 19.000 τώρα τα μεγαβάτ με τη ΣΑΠΕ, η ονομαστική ισχύς. Η ζήτησή της σε καθημερινή βάση δεν υπερβαίνει τα 5.000-6.000 μεγαβάτ από την κρίση και μετά, και παρόλα αυτά για να έχουμε ρεύμα το 20% εξαρτιόμαστε από εισαγωγές. Παίρνουμε από τη Βουλγαρία. Γι' αυτό είχαμε πρόβλημα. Αρχίσαμε να καίμε στις λιγνητικές φυσικό αέριο, πετρέλαιο στις φυσικού αερίου και στις λιγνητικές με τα μεγάλα κρύα του Γενάρη, γιατί είχε κρύο και η Βουλγαρία και δεν μας πουλάγε ρεύμα. Να το πω πολύ απλοϊκά. Το λιγνίτη λοιπόν είτε στη λογική ότι είναι βρώμικος, ενώ τα άλλα είναι καθαρά, είτε στη λογική ότι πρέπει να πάμε σε καινούργιες οι νέες μορφές, ήταν το φυσικό αέριο που είναι πανάκριβο και ο λιγνίτης έχει περιοριστεί.
Άρα 40% του λιγνίτη, με δεδομένο ότι μια σειρά μονάδες έχουν σβήσει ή θα σβήσουν, θα κλείσουν άμεσα, γιατί είτε τελειώνουν τα αποθέματα όπως στη Μεγαλόπολη, είτε υπερβαίνουν τους ρήπους κλπ. Και είναι στο πρόγραμμα όπως το αμύντεο να κλείσει μέχρι το 2021, να σταματήσουν. Κάποιες έχουν τελειώσει το χρόνο ζωής τους, υπάρχουν και φυσιολογικά πράγματα. Δεν έχει ανανεωθεί. Η τελευταία λιγνητική μονάδα που έφτιαξε η ΔΕΗ ήταν η Μελίτη 1, η οποία δόθηκε πρόσφατα στους Κινέζους, να θυμίσω. Τι μένει από λιγνητικά? Μένει ο Άγιος Δημήτριος, που θέλουν οι Γερμανοί εδώ και πολλά χρόνια, το μνημόνιο ακόμα Θανασόπουλου. Αλλά μετά δεν μένει τίποτα από λιγνίτη. Μένουν μόνο τα πιθανά κοιτάσματα που είναι σε Λασσόνα και Δράμα, που θα μπορούσαν στο μέλλον δηλαδή να αξιοποιηθούν, και κυρίως η συζήτηση για το λιγνίτη και για τα λιγνητικά, έτσι όπως τα έχουν καταντήσει αυτή τη στιγμή, είναι απλά το προπέτασμα και από πίσω είναι τα νερά. Τα νερά είναι το ζήτημα, τα υδροηλεκτρικά της ΔΕΗ, τα οποίο είναι, πώς να το πω, αυτό κι αν είναι πισόπλατο χτύπημα, όχι στη ΔΕΗ, στη χώρα ολόκληρη. Γιατί το νερό δεν είναι μόνο κερδοσκοπία με την υδροηλεκτρική παραγωγή. Είναι η εξάρτηση του αγρότη για την άρδευση του χωραφιού, η εξάρτηση της πόλης και γενικά της περιοχής για την ίδρυυση, και πολύ περισσότερο, ας πούμε, η διαχείριση για την αποφυγή πλημμυρών και μια σειρά άλλα πράγματα, φράγματα δηλαδή. Δεν είναι απλά τα βάζουμε και γυρίζουν για να βγάζουν ρεύμα. Να έρθουμε λοιπόν στο τέτοιο. Αυτό που απειλείται αυτή τη στιγμή, απειλείται η χώρα με πολλούς τρόπους. Απειλείται, θα πω κάτι που όντως δεν το χωράει αυτό που λέμε το μυαλό του κόσμου, παρότι διαβάζω χτες, το χωράει το μυαλό του Προέδρου του ΣΕΒ, του κυρίου Σέφα. Φοβάμαι, λέει, ξαφνικό θάνατο της ΔΕΗ, εννοεί blackout, δεν θα μπορεί η ΔΕΗ να ηλεκτροδοτήσει τη χώρα. Αυτό ισχύει. Το πρόβλημα είναι ότι ο κύριος Φέσας και ο κάθε τέτοιος κύριος Φέσας, αφού έχει βάλει το φέση στον ελληνικό λαό όλοι αυτοί, λοιπόν, μέσα από τους λογαριασμούς του ρεύματος, την ακρίβεια της τιμής και τις τρελές επιδοτήσεις των μελών του στο ΣΕΒ, Μυτιληναίων και ΣΥΑ, ζητάει ακόμα περισσότερο. Θα σας πω τι ζητάει. Η χώρα λοιπόν κινδυνεύει να μείνει χωρίς ρεύμα, δυστυχώς. Όταν μια τέτοια υποδομή σπάει κομμάτι-κομμάτι και μπαίνει, πώς το λένε, βγαίνει στο σφυρί στις αγορές με αυτούς τους όρους, έτσι, γι' αυτό δηλαδή λέω 40% ποιας ΔΕΗ, δεν είναι η ΔΕΗ του 2000, δεν είναι η ΔΕΗ του 2011, είναι η ΔΕΗ του 2017, που ήδη έχει τσακίσει από όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτό σημαίνει κάτι πάρα πολύ απλό, ότι τίθεται ένα αμφιβόλο η συνεχής και ασφαλής ηλεκτροδότηση της χώρας. Άρα λοιπόν το πρόθεμα, ο λογότυπος ΔΕΗ θα μπορούσε κάλλιστα στην επόμενη περίοδο να μεταφραστεί ως δεν έχουμε ηλεκτρισμό. Ναι, ήταν το αστείο των εφηβικών μας χρόνων. Το πιο πιθανό είναι ότι αν προχωρήσει αυτό το πράγμα, ο λογότυπος ΔΕΗ σιγά σιγά θα εξαφανιστεί κιόλας, όπως εξαφανίστηκε ο λογότυπος ΟΤΕ. Η θυγατρική κατάπιετη, τον κολοσσόμητρική, έγινε Κοσμοτέ, σε λίγο δεν θα θυμάται κανένας αυτό το όνομα. Έτσι τα σβήνουμε σιγά σιγά για να μην θυμάται ο κόσμος ότι είχε κάποτε και δικές του δημόσιες επιχειρήσεις, ότι τις είχε φτιάξει, ότι έχει κάποιο δικαίωμα πάνω τους, ρε αδελφέ. Λοιπόν, έτσι θα γίνει και με τη ΔΕΗ. Η ΔΕΗ θα απομείνει μια ταμπέλα με λίγα πράγματα, όπως μας διαβεβαιώνει ο διευθύνων σύμβουλός της, θα κάνει business στα Βαλκάνια. Δεν το σχολιάζω, δεν νομίζω ότι χρειάζεται σχολείο αυτό από μόνο. Όχι, δεν χρειάζεται, και επειδή μας έχουν μείνει μονάχα 2 λεπτά, θα ήθελα στα επόμενα 2 λεπτά περιοριστικά και μόνο σε αυτά 2 πράγματα για τις επιπτώσεις αυτής της εξέλιξης. Είπατε ήδη κάποιες πλευρές που αφορούν τα χρέη των πολιτών. 2 πράγματα για την τιμολογιακή πολιτική που θα εν διάφθη περιπτώσει μπορούμε να διαισθανθούμε ότι θα υπάρξει, για τις επιπτώσεις στις τοπικές κοινωνίες σε Μακεδονία, Αρκαδία κλπ. Και πώς συνολικότερα βλέπετε αυτό το ζήτημα για να το κλείσουμε. Κοιτάξτε, γιατί να πω καταρχήν το βασικό. Ότι η αγορά κάνει, όπως κάνει αποτιμήσεις υποδομών, κάνει και αντίστοιχους σχεδιασμούς για αυτές τις υποδομές. Το κράτος, κουτσό, στραβό, ανάποδο, όπως το θέλει κανένας, υποτίθεται τουλάχιστον ότι έχει υποχρέωση να παρέχει νερό, ρεύμα, δρόμους σε όλη του την επικράτεια. Η αγορά δεν έχει καμία τέτοια υποχρέωση. Η ιδιωτικοποίηση, δηλαδή τα κομμάτια της ΔΕΗ και οι διάφορες και η λειτουργία
το να την πάρουν ιδιώτες, το να μην υπάρχει κυρίαρχη, ας το πω έτσι, κρατική εταιρεία με όλα τα στραβά που έχει αυτή τη στιγμή, σημαίνει πολύ απλά. Για ποιο λόγο έχει ο χι ιδιώτης να δίνει ρεύμα στη Γάβδο, στην Πίνδο, που μένουν 3 παππούδες και που ποτέ δεν θα βγάλει τα λεφτά του. Αυτό σημαίνει για τις τοπικές κοινωνίες. Ρεύμα με δελτίο, ρεύμα καθόλου, ή ρεύμα μόνο όποιος έχει και αντέχει, ή ρεύμα από την αγενεμογεννήτρια ή το ηλιακό όσο φυσάει ο αέρας. Άμα σταματήσει δεν θα έχει ρεύμα η γιαγιά. Κανένα πρόβλημα. Αυτό είναι το θέμα. Τι σημαίνει αυτό για μια ολόκληρη οικονομία? Να πω επίσης ότι οι ιδιωτικές μονάδες, γιατί έχουμε 2.500 ΜΒ εγκατεστημένα ιδιωτών από φυσικό αέριο που υποτίθεται ότι παράγουν. Την περίοδο με τα μεγάλα κρύα που είχε ανάγκη η χώρα από ρεύμα, αυτοί κάνανε εξαγωγές γιατί ήταν πιο συμφέρουσες. Αυτή είναι η αγορά. Χωρίς ρεύμα δεν μπορείς να έχεις ποιότητα ζωής, δεν το συζητώ, δεν μπορείς να έχεις οικονομία, δεν μπορείς να έχεις εθνική ασφάλεια. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Δεν μπορείς να έχεις στρατηγικό σχεδιασμό ως χώρα του. Δεν μπορείς να έχεις τίποτα. Αυτό είναι. Εδώ λοιπόν η απάντηση, για να το κλείσουμε. Για να το κλείσουμε, ναι, γιατί ήδη. Η απάντηση δεν είναι απλά μην πουλάτε τη ΔΕΗ. Βεβαίως και είναι αυτό. Βεβαίως και η ΔΕΗ πρέπει να ξαναεθνικοποιηθεί, να ξαναγίνει ένα, όχι 40 κομμάτια, για να έχει οικονομίες κλίμακος. Μπορεί να κάνει δημόσιες επενδύσεις, να δώσει δουλειά και να δημιουργήσει στεφάνι νέων επιχειρήσεων γύρω της, να δώσει δηλαδή όθηση στην οικονομία, όπως το έκανε και τη δεκαετία του 50. Μπορεί να το κάνει, πρέπει δηλαδή να την κρατήσουμε, έστω και να την ξαναφτιάξουμε. Δυστυχώς έχει υποστεί μεγάλες φθορές ήδη. Ναι, ολοκληρώστε τη... Αλλά τίποτα από αυτά δεν μπορεί να γίνει. Θα είναι δηλαδή συζήτηση αν δεν καταλάβουμε όλοι ότι χωρίς να πάρουμε τη χώρα μας πίσω δεν υπάρχει έδαφος να πατήσει οτιδήποτε τέτοιο και να φτιαχτεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θα σωθεί η ΔΕΗ αν δεν σωθεί η χώρα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Παπαδέδε. Φίλες και φίλοι, για να δώσουμε και μια εικόνα από τα πρόσφατα στοιχεία του ΟΣΑ και να κλείσουμε με αυτό, αναφορικά με το εύρος του δημόσιου τομέα, ήδη με όσα ανακοινώθηκαν αυτές τις μέρες, η Ιαπωνία απασχολεί το 6,7 του οικονομικά ενεργού του πληθυσμού στο δημόσιο τομέα, η Ελλάδα το 7,9 και από εκεί και πέρα αρχίζει το άλμα εις ύψους. Γερμανία 9,6, Ισπανία 12,3, Ιταλία 14,3, ΗΠΑ 14,6, Μεγάλη Βρετανία 17,4, Γαλλία 21,9, Σουηδία 26,2 και η Νορβηγία 29,3. Αν αυτά τα στοιχεία σας λένε κάτι, νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε πάνω σε ποια βάση στηρίζεται όλη αυτή η επίπλαστη επιχειρηματολογία με την οποία βομβαρδίζουν την κοινωνία όλα αυτά τα χρόνια, και βεβαίως μέσω αυτής της επιχειρηματολογίας επιχειρείται και η καθολική στοχοποίηση οτιδήποτε ακούει στο όνομα δημόσιο για να αποεθνικοποιείται ουσιαστικά και να περνάει ενδεχομένως στα χέρια άλλου δημόσιου, του γερμανικού, του γαλλικού, του ιταλικού, του οποιοδήποτε άλλο, αρκεί να μην είναι ελληνικό. Και αυτή είναι η ιστορία, αυτή είναι η κατακλείδα όλης της υπόθεσης. Άλλη μια εκπομπή λοιπόν Ελεύθερη Ελλάδα έφτασε στο τέλος της. Θα είμαστε και πάλι μαζί την επόμενη Πέμπτη 9 με 10 το πρωί. Καλή σας ημέρα. Ερτόπεν. Εμείς συνεχίζουμε. Ερτόπεν. Εσείς μας στηρίζετε. Ερτόπεν. Η δική σου φωνή. 106,7. Η δική σου συχνότητα. Συντονίσου.